Καλό σας απόγευμα από το Web της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρισης. Είμαστε συντονισμένοι όπως σχεδόν κάθε Πέμπτη με τις δικές μας πορτοκαλί αναμνήσεις, τις ρετρό ιστορίες, οι οποίες μας βοηθούν σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό να μάθουμε την ιστορία των ανθρώπων, των ομάδων και εκείνων οι οποίοι σε εποχές πολύ πιο δύσκολες από τις σημερινές, και εννοώ δύσκολες ό,τι αφορά στην υποδομή, στις αποστάσεις, στα μέσα, είχαν την δυνατότητα και το μεράκι να φτιάξουν μια κατάσταση η οποία τους επιτρέπει να είναι υπερήφανοι και να την μνημονεύουμε ακόμα και σήμερα. Η κάπως πιο μεγάλη σε ηλικία, για να πιάσουμε λίγο και τις ηλικίες, εκεί στα τέλη της δεκαετίας του 80 και του 90 θυμόμαστε μια πολύ καλή ομάδα για την οποία θα ήταν άδικο και κρίμα να μην κάνουμε ένα αφιέρωμα, και ίσως ήταν και παράληψη δική μου που έχω επιφορτιστεί με όλη τη χαρά και την τιμή αυτή τη ρετρό ιστορία εδώ στο Web Radio της ΕΟΚ, που την άφησα κάπως πίσω. Και το λέμε αυτό γιατί ο ΓΑΣ Κομοτηνή είναι η ομάδα η οποία για χρόνια κρατούσε στην πολύ καλή και ισχυρή Α2, γιατί και Α2, να ξέρετε, δεν είναι μόνο τώρα ισχυρή, ήταν πολύ καλή και τότε και ελληνική Α2, και με πολλά παιδιά από τις τοπικές κοινωνίες και με πολλούς ανθρώπους που βάζαν συναίσθημα πέρα από ικανότητα και τεχνογνωσία. Κομοτηνή ήταν για πολλά χρόνια ο φρουρός του μπάσκετ της περιφέρειας. Δεν μ' αρέσει να λέω επαρχία, θέλω να λέω περιφέρεια. Ήταν, ας πούμε, κάτι σαν τον Ακρίτα των συνόρων του ελληνικού μπάσκετ. Και κάθε φορά που κατέβαινε στην Αθήνα, εμείς οι τότε πιτσιρικάδες ρεπόρτερ Α2, ήταν μεγάλη μας χαρά να συναντούμε ανθρώπους οι οποίοι ήταν πολλά χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα, αλλά πραγματικά ήταν πολύ μεγάλο το κέφι τους, ήταν πολύ μεγάλη η αγάπη τους και πάρα πολλές εργατοώρες που αφιέρωσαν στο γήπεδο. Θέλουμε λοιπόν με όλη τη χαρά και την τιμή να καλησπερίσουμε τον προπονητή εκείνης της ομάδας, τον κύριο Κούλη Ταξιλδάρη. Καλησπέρα, coach. Καλησπέρα. Και βέβαια τον τότε playmaker, καλά θυμάμαι ότι είπες playmaker, εκτός αν κάνω λάθος με διορθώσει, τον τότε playmaker και μετέπειτα, όχι μετέπειτα, καινήν προπονητή της ομάδας, τον Νεοκλή Λεμονίδη. Καλησπέρα και σε εσάς, coach. Καλησπέρα και από μένα σε όλους. Λοιπόν, καταρχήν το όνομα Λεμονίδης, σε ό,τι αφορά στον ΓΑΣ Κομοτηνή, έχει πολύ μεγάλη ιστορία. Πόσες γενιές είστε? Κοίταξε, από το 1976 που ιδρύθηκε η ομάδα, ήταν ο πατέρας μου μέσα στους ιδρυτές, και όταν ίδρυσαν την ομάδα είχαν πει ότι θα ιδρύσουν ένα σύλλογο ο οποίος θα έχει όλα εκτός από το ποδόσφαιρο, που ήταν πρωτοποριακό για εκείνη την εποχή. Ναι. Αλλά σιγά σιγά επικράτησε μόνο να έχει το μπάσκετ. Μάλιστα. Εσείς, coach, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Ταξιλδάρη, ήταν και στο ΤΕΦΑ Κομοτηνής. Ναι. Και τώρα και εσύ Νεοκλήσε και εσύ εκεί. Ναι, έτσι ακριβώς. Ας μιλήσει ο coach. Γιατί όχι, θέλω να πω για το ΤΕΦΑ ότι είχατε τη χαρά. Για παράδειγμα, είδα ότι στο Facebook με έγραψε ο προπονητής, ο κύριος Μιχάλης Κουταλιάνος, που τον είχατε φοιτητή. Ναι, βέβαια. Πάρα πολύ, ναι. Τέλος πάντων, coach, πώς φτιάχτηκε αυτή η όμορφη ιστορία στην Κομοτηνή? Γιατί ήταν πολύ όμορφη ιστορία αυτή. Ναι, το 76 ο Τάσος Χαραλαμπίδης, που ήταν μέλος στο ΔΣ του Πανθρακικού, διαφώνησε με τον Πανθρακικό, μια και το ποδόσφαιρο συγκέντρωνε το ενδιαφέρον για τα πάντα σε αυτόν τον σύλλογο, και ενώ εκεί είχε ιδρυθεί από το 70 τμήμα μπάσκετ, ουσιαστικά μετέγραψε τους μπασκετβολίστες στον ιδρυθέντα το 76 Γυμναστικό Αθλητικό Σύλλογο Κομοτηνή, και έτσι ιδρύθηκε ο σύλλογος αυτός, στον οποίο εγώ είμαι από μερικούς μήνες μετά, δηλαδή από το καλοκαίρι του 77 που γύρισα από τη Γερμανία. Ναι. Και στη συνέχεια, όπως ουσιαστικά αναφέρατε, ξεκίνησε δειλά-δειλά να ανεβαίνουμε κατηγορίες, γιατί να μην ξεχνάμε, ο ΓΑΣ όταν ξεκίνησε έχανε με 30 πόντους από τις
γειτονικές πόλεις οι οποίες ήταν κάπως πιο μπροστά από εμάς, Δράμα, Καβάλα, Σέρες, και φτάσαμε να παίζουμε αυτά τα 10 χρόνια στην Α2 κατηγορία. Στην Α2 με μεγάλη παρουσία, έτσι. Ναι, μια δεκαετία συνεχόμενη. Δηλαδή ανεβήκαμε και κατεβήκαμε στη Β' Εθνική μετά από 10 χρόνια. Μάλιστα. Τότε, εκείνες τις στιγμές, εσύ Νεοκλή, τότε πόσο ήσουνα? Τότε εγώ ήμουνα στο πρώτο έτος του ΤΕΦΑ. Το 76 αποκλείεται. Όχι 76, είπα το 76 ήμουνα, όχι, την πρώτη χρονιά της Α2, εννοείται. Το 76 ήμουνα 11 χρονών. 11 χρονών και μάλιστα είχα πάει πρώτη φορά όταν έγινε το κλειστό του γυμναστήριο το 78, κουλή έγινε. Για Το να κάνω 84 ξεκίνησε. Το 84. Ναι, για να κάνω την πρώτη μου προπόνηση δεν με έβαλαν μέσα γιατί με θεωρούσαν πολύ μικρό. Με διώξανε από το γήπεδο. Ναι. Οι φύλακες του γηπέδου. Για το ΤΕΦΑ που ανέφερες ήταν μια ευτυχή συγκυρία και όλα έβρεξανε μαζί. Γιατί ήμασταν όλοι οι παίκτες συνομήλικοι, όλοι ήμασταν φοιτητές του ΤΕΦΑ. Είχαμε τον Κούλη ο οποίος ήταν καθηγητής μας στο ΤΕΦΑ. Το πρωί μας έκανε μάθημα, το απόγευμα μας έκανε προπόνηση. Και όλοι μαζί ήμασταν δεμένοι. Και αυτό που είπε ο Κούλης στην αρχή, ότι στην αρχή χάναμε, αλλά δούλεψε πάρα πολύ με τα παιδιά. Ο Κούλης μας έμαθε μπάσκετ και σιγά σιγά ήρθε και ο χρόνος ώστε να κάνουμε το βήμα παραπάνω. Βήμα παραπάνω με πολύ καλή παρουσία στην Α2 κατηγορία, με μια ομάδα η οποία είχε σημεία αναφοράς και την πολύ δυνατή της έδρα. Μάλιστα υπάρχει και ένας φίλος στο Facebook γράψε ένα σύνθημα ότι θρύλος είναι ο Γάς και όχι ο Πειραιάς. Υπήρχε αυτό το σύνθημα. Καλά, ακουγόταν διάφορα. Ο κόσμος μας στήριζε πάρα πολύ. Δηλαδή τότε στην αρχή οι ομάδες ήταν 12 και είχαμε 11-0 εντός, 0-11 εκτός. Και όλες οι ομάδες γενικώς στηριζόταν πολύ στην έδρα, αλλά πολύ περισσότερο εμείς σαν επαρχία. Είχατε και κάποιους παίχτες σήμερα, δηλαδή θυμάμαι τον Οικονομίδη που ήταν τρομερός rebounder, ήταν πολύ καλός σκόρερ ο Ζαχαρίας ο Γεωργιάδης, ήταν ο Μπακυρτζής, ήταν παιδιά τα οποία πραγματικά παίξανε. Αυτοί όλοι που είπατε, Κομοτηναίοι όλοι φυσικά. Ναι, Κομοτηναίοι. Όποιος το Ενδοκλής δεν χρειάζεται. Αυτό είναι. Ο Γκόλατας νομίζω δεν ήταν Κομοτηναίος. Ήμασταν από το παιδικό, μας είχε ο Κούλης, παιδικό, εφηβικό και αργότερα στο ανδρικό. Και με τη δουλειά φτάσαμε να παίζουμε στην Α2. Ο Οικονομίδης είχε βγει πρώτο σκόρ και πρώτος ριμπάουτερ μια χρονιά και αργότερα έκανε και μεταγραφή στην Α1. Στο Φίλιππο νομίζω είχε πάει. Ναι. Στο Φίλιππο, μπράβο. Φίλιππο Θεσσαλονίκης. Α, και αυτή είναι ωραία εκπομπή. Πρέπει να την κάνουμε αυτή την. Φίλιππο Θεσσαλονίκης, καλά που μου το είπατε. Πολύ μεγάλη ομάδα, μεγάλη ιστορία και ο Φίλιππος. Εκείνα τα πρώτα χρόνια πώς ήταν? Τα πρώτα χρόνια που αρχίσατε σιγά σιγά να περπατάει αυτή η ομάδα και μέχρι να φτάσει στην Α2 ακούσαμε. Εντάξει, στην αρχή ήταν δύσκολα. Ναι, ενώ πώς ήταν στο οργανωτικό, η καθημερινότητα. Να σας πω, καταρχήν όπως ανέφερα, αυτός που ξεκίνησε την ομάδα, ο Τάσος Χαραλαμπίδης, ήταν μετά για πάρα πολλά χρόνια πρόεδρος της ΕΚΑΣΑΜΑΘ και μέλος του ΔΣ της Ομοσπονδίας υπό τον Γιώργο του Βασιλακόπουλο. Υπήρχε τότε καταρχήν όχι μόνο για μας αλλά για όλους τους συλλόγους πολύ μεγάλη στήριξη και κυρίως οικονομική από το κράτος, από την Ομοσπονδία, από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Πράγμα το οποίο στις μέρες μας με τα διαφορετικά οικονομικά δεδομένα δεν υπάρχει. Δεύτερο, είχαμε πάρα πολύ μεγάλη στήριξη από τον Δήμαρχο, από την τοπική αυτοδιοίκηση. Ο Γιώργος ο Παπαδριέλης, ο οποίος ήταν ένας πραγματικός φίλος του μπάσκετ και για αρκετά χρόνια και πρόεδρος του συλλόγου, μας στήριξε με κάθε τρόπο και κύρια οικονομικό. Και εδώ βέβαια θα πρέπει να πούμε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση εκείνα τα χρόνια είχε άλλες δυνατότητες. Σήμερα και εκεί υπάρχει
στενότητα. Δηλαδή οι δήμαρχοι πλέον ελάχιστοι είναι αυτοί σε πόλεις οι οποίες πιθανά λόγω του τουρισμού ή κάποιων μεγάλων μονάδων είναι σε θέση να παρέχουν τέτοια βοήθεια. Και έτσι ξεκινήσαμε και από τις μικρές ηλικίες με πάρα πολύ δουλειά. Αυτό το οποίο ήταν διαφορετικό ήταν ότι ενώ ας πούμε οι διπλανές πόλεις, οι γειτονικοί σύλλογοι γυμναζόντουσαν 2 φορές την εβδομάδα, εμείς κάναμε πολλές φορές 2 φορές προπόνηση την ημέρα. Τώρα πώς έγινε αυτό? Απλά βρέθηκε μια μαγιά, ένας αριθμός παιδιών τα οποία παράλληλα με το σχολείο κατάφεραν να ασχοληθούν σοβαρά με το μπάσκετ. Και όταν λέω παράλληλα με το σχολείο, να μην ξεχνάμε ότι από τους αθλητές μας υπήρχαν και είναι σήμερα πάρα πολύ πετυχημένοι επιστήμονες πραγματικά και σε άλλα επαγγέλματα σταδιοδρομούν με πολύ μεγάλη επιτυχία. Είχαμε πάρα πολλές παρουσίες σε πανελλήνια πρωταθλήματα, παιδών, εφήβων, παράλληλα τα κορίτσια, κορασίδων. Εκεί για τα κορίτσια ήθελα να... Βέβαια, θα αναφέρουμε την ομάδα η οποία... Η μόνη ομάδα της Τράκης που έχει παίξει ευρωπαϊκή διοργάνωση, έτσι. Ναι, βέβαια, να μην το ξεχνάμε, και έπαιξε και σε τελικό κυπέλλο Ελλάδος κόντρα στο Sporting. Πως Sporting δεν παίζονταν, να θυμίσουμε, έτσι. Βέβαια. Αυτό ήταν και το εισιτήριο για την έξοδο στην Ευρώπη για την επόμενη χρονιά, που δεν ήταν μοναδική. Με ξένες παίκτριες, Αμερικάνες, Ιουγκοσλάβες, Αυστραλοί κτλ. Και έτσι κάναμε παρουσίες και σε πανελλήνια πρωταθλήματα. Παίξαμε στα τελικά κόντρα στην ομάδα του Άρη του Περιστερίου. Ναι. Η μεγάλη ομάδα του Περιστερίου. Ναι, εκείνη η φοβερή φουρνιά που είχε όλα τα ονόματα, Φάσουρας, Τσαγκόπουλος κτλ. Ναι. Για να φτάσουμε βέβαια να κοντραριζόμαστε με αυτές τις ομάδες, με το οποίο Περιστέρι παίζαμε κόντρα και στην Α2 κατηγορία, έτσι να μην ξεχνάμε. Βέβαια. Και πολλούς άλλους συλλόγους, όπως ήταν το Παγκράτη, το Πανελλήνιος, το Sporting και τέτοιους συλλόγους. Και για να καταφέρουμε τώρα εμείς να κερδίζουμε στην Κομοτηνή αυτούς τους συλλόγους, καταλαβαίνεις τώρα τι, όπως προανέφερες, τι γινόταν στο γήπεδο που έκλειναν οι πόρτες 1 ώρα πριν από τον αγώνα. Ναι. Ή το πλαστικό δάπεδο, γιατί τέτοιο ήταν τότε, και μάλιστα της εταιρείας Taraflex όπως λέγεται. Μια και σήμερα τότε όλα τα λέγαν Taraflex. Ίδρωνε από τον πολύ κόσμο και υπήρχαν περιπτώσεις που είχε διακοπεί ο αγώνας και περιμένουμε να το σκουπούσουμε όλο για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να παίζουμε. Αντιλαμβάνομαι βέβαια και για τον Νεοκλή Λεμονίδη, που τότε ήταν παιδί μικρό, πόσο μεγάλη στιγμή ήταν όταν φόρεσε τη φανέλα της Κομοτηνής, έτσι. Βέβαια. Τον Κλή τον έχω φωτογραφίες από τα 10 του στο σύλλογο. Ναι. Είχα κάποιους παίκτες τους οποίους είχα ως ιδάλματα παλιότερους Κομοτηναίους. Γι' αυτό σε ρώτησα, για να τους αναφέρεις, ναι. Υπήρχαν πολλά παιδιά που αργότερα γίναμε και συμπαίκτες βέβαια, όπως ο Μάρκο Λέπας, ο Αθανασίου, ο Παπαευαγγέλου, και αργότερα ήρθε ένας παίκτης που έτυχε να είναι και πρώτος μου ξάδερφος, ο Νεοκλής ο Λεχούδης, ο οποίος ήρθε από την Πολωνία ως μετανάστης εδώ πέρα με τους γονείς του και άφησε εποχή και στην πόλη, αλλά και σε μένα έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ο τρόπος που έπαιζε και τράβηξε πολύ κόσμο, προσπαθούσαμε όλοι να το μιμηθούμε και ανέβασε πάρα πολύ το επίπεδο του μπάσκετ. Αλήθεια είναι αυτό. Θέλω να σας ενημερώσω με μεγάλη χαρά ότι έχουμε πολύ μεγάλη συμμετοχή κόσμου. Χαιρόμαστε. Αυτό κάτι δείχνει, έτσι. Αυτό βέβαια συγχαρητήρια και για την εκπομπή που την παρακολουθεί. Δεν το είπε γι' αυτό, είναι αλήθεια, αλλά ευχαριστώ. Έπρεπε να το πω εγώ από την αρχή. Όχι, δεν είναι, νομίζω ότι είναι άδικο να μην θυμόμαστε αυτές τις ομάδες, καταρχήν.
Νομίζουμε. Κοίταξε Νίκο, και αυτό που λες, και αυτό δείχνει ότι ο κόσμος αγαπούσε τότε περισσότερο τις ομάδες, και θέλω να πω ότι όχι μόνο ο κόσμος, αλλά όλοι οι παίκτες ήταν δεμένοι περισσότερο με την ομάδα. Τώρα ακόμα και στην φετινή σημερινή εποχή στην Α2, τη μια χρονιά ένας παίκτης είναι εδώ, την άλλη χρονιά θα είναι αυτό κάπου είναι αλλού. αλήθεια. Έπαιζε όλο και το τοπικό βέβαια, έτσι. Και με ότι δεν υπήρχαν τα συμβόλαια, αλλά και αργότερα που έγιναν τα συμβόλαια, όλοι οι παίκτες ήμασταν στην ίδια ομάδα σχεδόν όλη μας τη ζωή, όχι μόνο εμείς. Οι παίκτες του Παγκρατίου, οι παίκτες του Περιστερίου που παίζαμε αντίπαλοι του Sporting που προανέφερες. Υπήρχε η έννοια της φανέλας, ότι παίζω για τη φανέλα. Και αυτό νομίζω ότι αγάπησε πάρα πολύ και ο κόσμος. Έγινε ένα γκάλωπ, να το πούμε έτσι, το 2020 για ποιον παίκτη θεωρείται καλό από την Α2, και βγήκε ο Γεωργιάδης εδώ, ο Ζαχαρίας της Κομοτηνής, που κάποιοι δεν τον πρόλαβαν, δεν τον ξέρουν κιόλας. Η αλήθεια είναι ότι είναι άτυχοι όσοι δεν τον πρόλαβαν. Γιατί εμείς τον προλάβαμε. Εντάξει, και άτυχοι είναι και κάποιοι που δεν πρόλαβαν τον Τζόρταν. Και τον βλέπουν τώρα στο βίντεο. Τέλος πάντων, ναι, κάθε εποχή έχει τα δικά της. Το που θέλω να πω ότι ήμασταν περισσότερο με την έννοια της ομάδας όλοι οι παίκτες, και ο κόσμος νομίζω το αγάπησε αυτό. Αν ερχόταν κάθε χρόνο και ένας διαφορετικός παίκτης στην ομάδα, δεν θα την υποστήριζε τόσο πολύ. Και όπως και στο Facebook έβαλες μια φωτογραφία της ομάδας αυτό που είναι από ένα παιχνίδι ο Βασίλης Στοάκης μου το έστειλε. Ναι. Ο Βασίλης ο οποίος κάνει τεράστια προσπάθεια. Μας στηρίζει πάρα πολύ και την πόλη και την ομάδα. Είναι λοιπόν η φωτογραφία αυτή από μια νίκη εκτός έδρας μέσα στη ΜΕΝ, όπου λεωφορείο ήρθε μαζί με τους παίκτες, εξτρά λεωφορείο, και υποστήριξε την ομάδα. Ερχόταν ο κόσμος μέσα έξω και μας έβλεπε. Όπου μπορούσε, έτσι, στη Θεσσαλονίκη, εντάξει, δεν μιλάμε για Αθήνα. Υπάρχει ένα μήνυμα, πολλά χαιρετίσματα στο δάσκαλο Κούλη Ταξιδάρη και στο Νεοκλή, φυσικά, υπόδειγμα ταπεινότητας και εργατικότητας. Καλό είναι να μας γράψετε και ποιος, άμα θέλετε, και το όνομα για να μεταφέρουμε και ονομαστικά και στον κύριο Ταξιδάρη και στον κύριο Όπως προανέφερες πριν, πέρασε τόσος πολλής κόσμος από το ΤΕΦΑ εδώ, που περισσότεροι έγιναν και προπονητές τώρα. Οπότε αγαπάνε πολύ ειδικά τον Κούλη. Ναι. Πέρα από τα πρώτα αυτά βήματα, coach, πέρα από την προσμονή, από την ελπίδα, από το χτίσιμο, από τη δημιουργία, ποια ήταν τα προβλήματα που αντιμετωπίζατε? Θυμάμαι όταν εκείνες τις ατέλειωτες βραδιές στο Κάραβελ, που τις διοργάνωνε μάλιστα ο αδερφός του Νεοκλή, ο Στέφανος. Ο Στέφανος είχε το πρόσταγμα να φέρουν τους Αθηναίους δημοσιογράφους στο Κάραβελ για να γνωρίζουν την Κομοτηνή, που αγαπάει βέβαια τον τόπο του, έχει καταξιωθεί στην Αθήνα. Ο Στέφανος τον λατρεύει τον τόπο του. Μας λέγατε πάρα πολλά πράγματα. Όπως τον αγαπάμε κι εμείς. Να σου πω, όπως προείπαμε, το μεγάλο πρόβλημα ήταν η απόσταση. Μια και η επόμενη ομάδα στην Α2 κατηγορία ήταν στη Θεσσαλονίκη. Και τότε, η πιο κοντινή είναι Θεσσαλονίκη, μπράβο. Ναι, ακριβώς. Εκτός από μας για πολλά χρόνια, οι ομάδες ήταν μόνο από την Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη και η Κομοτηνή. Ακριβώς. Για μία φορά πήγαμε ο Απόλλωνας κάποια στιγμή που έπεσε, ναι. Εντάξει, ο Απόλλωνας που έπεσε, γιατί να μην ξεχνάμε ότι ο Απόλλωνας για μεγάλο διάστημα ήταν στη μεγάλη κατηγορία. Αυτό λέω, έπεσε μία χρονιά, δεν έμεινε παραπάνω. Ακριβώς. Λοιπόν, και να σκεφτείτε ότι επειδή και οι συγκοινωνίες ήταν δύσκολες, πετούσαμε βέβαια εμείς από την Αλεξανδρούπολη για την Αθήνα, και υπήρχαν περιπτώσεις που δεν πέταξε το αεροπλάνο και έπρεπε, μια και δεν παίρναμε αναβολές, να μπούμε στο λεωφορείο και να ταξιδέψουμε απευθείας για την Αθήνα. Θυμάμαι με τη Δάφνη μια φορά που ήταν προπονητής ο Μάκης ο Δενδρινός, που τον πήρα τηλέφωνο, μια και είχαμε κοντινή επικοινωνία, γιατί δούλεψα μαζί του και όλα από το 90 μέχρι το 93 στην Ομοσπονδία, τότε με την κάτω των 23 ετών, και τους παρακαλέσαμε και
καθυστέρησαν μισή ώρα τον αγώνα και ντυθήκαμε στην διάρκεια της διαδρομής Στο και πούλμαν, μπήκαμε κατευθείαν από το λεωφορείο στο γήπεδο και παίξαμε. Δηλαδή δύσκολες κατάστασεις. Και βέβαια τώρα Κομοτηνή Θεσσαλονίκη το χειμώνα με το λεωφορείο που μας μετέφερε εκείνα τα χρόνια και δεν είναι η Εγνατία που το κάνει σε 2,5 ώρες. Τότε θέλαμε 5 ώρες ταξίδι τουλάχιστον. Τώρα παίζουν ευθυμερών και γυρίζουν πίσω. Τότε δεν υπήρχαν αυτά, αλλά ευτυχώς ήταν διαφορετικά τα πράγματα και μπορούσαμε και ταξιδεύαμε από την προηγούμενη μέρα για να γίνει το παιχνίδι. Το άλλο πρόβλημα ήταν ότι εάν χρειαζόταν μία μεταγραφή ένας παίκτης, γιατί αυτός ήταν ο αριθμός, δηλαδή περισσότερο από μία μεταγραφή δεν θυμάμαι δύο από μακριά, γιατί θα πρέπει να πούμε ότι για κάποια χρόνια συγκεντρώσαμε το ενδιαφέρον των γειτονικών πόλεων, ιδιαίτερα της Ξάνθης. Μετά η Ξάνθη προχώρησε. Ναι. Δηλαδή Μουρβάκης, Πανδρακλάκης και τα λοιπά, αυτά τα παιδιά. Στον Ερμογέννη δεν ήταν ο Πανδρακλάκης. Ναι, ανδρώθηκαν στην Κομοτηνή. Ναι. Ο Θανάσης βέβαια έπαιξε στον Πανελλήνιο και τα λοιπά και τα λοιπά. Αλλά δεν ερχόταν δηλαδή παίκτης από την Θεσσαλονίκη στην Κομοτηνή. Ακόμη και με καλύτερες, ας πούμε, οικονομικές παροχές. Σήμερα άλλαξαν τα πράγματα. Τώρα, αν είναι αυτό προς το καλύτερο ή στο χειρότερο, είναι στην κρίση του καθενός. Αλλά τότε και αυτό ήταν ένα μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή σου λείπει ένας παίκτης σε μία θέση και υπήρχε πραγματικά πρόβλημα. Από την άλλη, ναι μεν είχαμε την οικονομική στήριξη των τοπικών φορέων, αλλά δεν υπήρχε περίπτωση η Κομοτηνή να βρει τα χρήματα που έβρισκε μια ομάδα του κέντρου που ανέβαινε από την Α2 στην μεγάλη κατηγορία. Αυτό ήταν δηλαδή πραγματικά κάτι το απίθανο. Και ενώ φτάσαμε 2-3 φορές σε αυτήν τη διάρκεια πάνω από τη θέση, από τη μέση του βαθμολογικού πίνακα, δεν μπορούσαμε να ζητήσουμε, να πούμε άντε την άλλη χρονιά θα το παλέψουμε να κοιτάξουμε προς τα πάνω. Δηλαδή ο στόχος μας ήταν πάντα η παραμονή. Προλάβατε μια ερώτησή μου, είναι αλήθεια με αυτό. Ναι, και ακόμη ένα, ότι εγώ ήμουν κακός, ήμουν καλός, ήμουν τα περισσότερα χρόνια προπονητής της ομάδας. Ήρθαν άλλοι 3 προπονητές στο ενδιάμεσο, να μην το ξεχάσουμε αυτό. Οι 2 ήταν φίλοι και συνάδελφοι, ο Στάθης ο Καμαράκης και ο Μιχάλης ο Γιαννουζάκος, και για μια χρονιά ήρθε και ο Κνιάζος, ένας προπονητής από τα Σκόπια, με τον οποίο συνεργαστήκαμε και περάσαμε και με όλους πάρα πολύ όμορφα. Δηλαδή, γιατί με τον Στάθη εγώ ήμουν ψηφιτητής και από την ΑΣΑ της Θεσσαλονίκης, και το Μιχάλη τότε που ήταν πολύ μεγάλο όνομα, τον αγαπούσαμε και τον εκτιμούσαμε όλοι. Ήταν και αποσπασμένος στο ΤΕΦΑ και συνεργαστήκαμε αυτά τα χρόνια τα οποία βρέθηκε στην Κομοτηνή. Λοιπόν, χαιρετίσματα στον Κούλη και τον Νεοκλή Βλάσης από Ιάσμο. Ο Βλάσης είναι ο Καζάκης ποδοσφαιριστής πολλών ομάδων και της μεγάλης κατηγορίας. Και ένα μήνυμα το οποίο δεν έχει όνομα, λέει με αυτούς μεγαλώσαμε. Όμορφο είναι αυτό. Ναι, ερχόταν πάρα πολλοί κόσμος στο γήπεδο και ακόμα και τώρα δηλαδή μας χαιρετάνε έξω από εκείνες εκεί τις εποχές. Coach, περίμενες ότι ο Νεόκλης Δαιμονίδης θα γίνει προπονητής όταν τον είχες παίχτη μέσα? Ναι. Το είχε. Καταρχάς το αγαπούσε πάρα πολύ αυτό που έκανε, ήταν πάρα πολύ εργατικός. Δεν ήταν εύκολο παιδί, θα πρέπει να ομολογήσω. Αλλά να ξέρετε ότι παράτησε το μαθηματικό για να ξαναδώσει εξετάσεις να περάσει στο ΤΕΦΑ. Να ακολουθήσει αυτό που ήθελε. Φαινόταν ότι ήταν καλό μυαλό από τότε.
και το έδειξε στις μέρες μας. Τα διαφιλονίκητα είναι ο καλύτερος προπονητής της περιοχής και μεγάλη τύχη για την πόλη που τον έχει, και μια και είναι και αυτός μόνιμος πλέον στο πανεπιστημιακό τμήμα, θα μπορεί τα επόμενα χρόνια να βοηθά την πόλη μπασκετικά. Εσένα, coach Λεμονίδη, περνούσε από το μυαλό σου όταν ήσουν παίκτης της ομάδας ότι θα γινώσουν και προπονητής της μετά από χρόνια? Ήμουνα ήδη προπονητής από τότε. Εγώ από το πρώτο έτος που ήμουνα στο ΤΕΦΑ μου είχαν αναθέσει την παιδική ομάδα, μου είχαν δείξει εμπιστοσύνη, και από το είχες στο μικρόβιο δηλαδή, δεδομένο. 85 δηλαδή είμαι προπονητής στην παιδική πολύ ομάδα μικρός. του ΓΑΣ, στην εφηβική. Ναι. Πάντα μου άρεσε πάρα πολύ. Θυμάσαι, coach Λεμονίδη, θα σας λέω με το όνομά σας γιατί και οι δύο προπονητές είστε. Νεοκλή, ναι. Θυμάσαι κάποιο ευτράπελο, κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό τότε εκείνη την εποχή? Είπε ένα coach, ξέρω εγώ, που αλλάξατε μες στο Πούλμαν για να παίξετε στη Δάφνη. Ναι, θυμάμαι. Πάρα πολλά είναι. Αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση από αυτά, καταρχήν είπε κάποιο άσχημο γεγονός το ότι δεν προλάβαμε το αεροπλάνο, αλλά να πούμε ότι ταξιδεύαμε τότε με αεροπλάνα μόνο και όχι με λεωφορεία, επειδή υπήρχαν τα χρήματα από την Ομοσπονδία. Τύχαινε παιχνίδια που παίζαμε στην Αθήνα και επειδή δεν υπήρχε αεροπλάνο μετά να φύγουμε, έπρεπε να κάνουμε δεύτερη διανυκτέρευση στην Αθήνα. Οπότε βγαίναμε και γλεντούσαμε κιόλας και την ήττα μας έξω στην Αθήνα. Αυτό ήταν πολύ κάτι που έκαναν και τα παιδιά της Αθήνας εδώ στην Κομοτηνή, και αυτοί δεν έφευγαν πολλές φορές μετά το παιχνίδι, γιατί δεν υπήρχε τότε να αλλάξει η ώρα του παιχνιδιού για να προλάβουν την πτήση. Καθόταν λοιπόν για δεύτερη διανυκτέρευση εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό που θυμάμαι είναι το τελευταίο μάτς που θυμάται και όλη η πόλη, που παίξαμε για το ποιος θα σωθεί κατευθείαν και ποιος θα πάει στη διαδικασία των μπαράζ στην πρώτη χρονιά της Α2. Παίζαμε ΓΑΣ Νιαρίστ, είχαμε χάσει 16 πόντους μέσα στη Νιαρίστ και ήταν η τελευταία αγωνιστική και έπρεπε να κερδίσουμε με 16 και έναν πόντο, 17 πόντους εδώ μέσα για να σωθούμε εμείς απευθείας και να πάει η Νιαρίστ στον μπαράζ. Με το Λάνθιμο το σχορεμένο, τον μπαμπά το Λάνθιμο. Το μπαμπά του σκηνοθέτη. Ναι, του σκηνοθέτη βέβαια. Μπράβο. Λοιπόν, και παίζουμε το μάτς σε ένα γήπεδο το οποίο δεν χωρούσε όχι καρφίτσα, βάζανε μέσον για να μπουν μέσα στο γήπεδο, βλέπανε από τα παράθυρα απ' έξω, δεν ξανά είχε τόσο κόσμο το γήπεδο. Κερδίζουμε 16, θέλαμε, κερδίζουμε 36 πόντους, σε ένα εκπληκτικό παιχνίδι. Τότε ο Βακερτζής είχε πιάσει, έβαλε ο ίδιος 36 πόντους μόνος του. Και αυτό που μου έκανε εντύπωση λοιπόν είναι ότι πάμε εμείς στα μπουζούκια να διασκεδάσουμε, στο τότε Λαμόρε νομίζω, Κούλη, έτσι το λέγανε. Ναι, στο Λαμόρε. Ναι. Και πάμε λοιπόν εκεί για να γλεντήσουμε και βρίσκουμε ήδη την Ιαρίστη εκεί πέρα μέσα να είναι ήδη και να γλεντάνε ήδη, παρότι χάσανε, ενώ εμείς τα είχαμε απογοητευτεί πάρα πολύ. Και γλεντήσαμε τελικά και οι δύο ομάδες μαζί. Τελικά σώθηκαν και οι Νιαριστοί τη χρονιά, κέρδισαν τον μπαράζ και σώθηκαν και οι Αιγίνοι. Έχουμε μήνυμα Δημήτρης Παναγιωτόπουλος. Η πόλη της Κομοτηνής τα οφείλει όλα στον Κούλη. Μεγάλος προπονητής αλλά και άνθρωπος με εξαιρετικό χαρακτήρα. Όλοι εμείς του οφείλουμε πολλά χαιρετίσματα από Ξάνθη. Είναι αυτό που είπατε πριν, πως είχατε ανοιχτή. Ναι, ο Δημήτρης από την Ασπίδα, ναι. Είναι προπονητής τώρα, εντάξει. Τα μεγαλοποιούν λίγο, αλλά εντάξει, τι να κάνουν τώρα. Είναι ωραίο όμως να υπάρχει αυτός ο σεβασμός. Ναι. Είναι όμορφο. Δηλαδή... Όπως είπε ο Νεοκλής, σε όλη την Ελλάδα έχουμε αγάπες, γιατί η ομάδα συνδέθηκε με το ΤΕΦΑ. Ναι. Η ειδικότητα το μπάσκετ για πολλά χρόνια ήταν πραγματικά η πρώτη ειδικότητα στο τμήμα. Είχαμε ένα πολύ καλό team με τον Ευθύμη τον Κιμουρτζόγλου, τον Σάκη τον Λάιο. Ακριβώς. Τον Αλέκο τον Καρυπίδη. Και ποιον, τον Καρυπίδη, το σχορεμένο τον Αλέκο, και ποιον να ξεχάσουμε πάρα πολλούς. Και πραγματικά μπήκε πάρα πολύς χρόνος δουλειάς
Και θα πρέπει να πούμε ότι με το τότε σύστημα εισαγωγής με τα αμόρια βρέθηκαν πολύ καλοί μπασκετμπολίστες στην Κομοτηνή. Εμείς για παράδειγμα είχαμε μία πεντάδα από τον Πειραϊκό, μια πεντάδα από τον Βόλο και τη Λάρισα, δηλαδή Ματζήρης, Γκόλαντας, οι Βαφίες, ο Μπουζόβας, ο Αχιλλέας, πάρα πολλά παιδιά τα οποία πραγματικά δέθηκαν και φιλικά με τους συμπαίκτες τους Κομοτηναίους και έγινε μια παρέα η οποία αντιδρά με αυτόν τον τρόπο που λέτε σήμερα. Μάλιστα. Ήρθαν και δύσκολες εποχές, έτσι, Νεοκλή. Ήρθαν δύσκολες εποχές, ήρθε ο υποβασμός από την Α2. Ήρθαν δύσκολες εποχές όντως. Μετά μόλις πέσαμε από την Α2 ανέλαβε πάλι την ομάδα ο Κούλης, ο ταξιδάρης, με σκοπό να ξαναβγούμε από τη Β' Εθνική που ήταν τότε Πανελλήνια η Β' Εθνική. Πήραμε τότε τους αδερφούς του Πούζιδες από τον Παναθηναϊκό που ήταν έφηβοι και προσπαθήσαμε να βγούμε. Είχαμε κάποια ατυχία τελικά στο Τσάκ. Για ένα παιχνίδι. Για ένα παιχνίδι. Βγήκαμε τρίτη, ας πούμε, ενώ ανέβαιναν οι δύο πρώτοι. Παραμείναμε στη Β' Εθνική κάποια χρόνια, στην Πανελλήνια, και μετά η ομάδα έπεσε στη Γ' Εθνική. Ξανανέβηκε στη Β' Εθνική και τώρα πάλι είμαστε στη Β' Εθνική. Να σημειωθεί ότι πολύ μεγαλύτερες ομάδες και ονόματα από την Κομοτηνή έχουν πέσει και στα τοπικά πρωταθλήματα. Τι το συζητάμε. Η Κομοτηνή από τη στιγμή που ιδρύθηκε και μπήκε στην εθνική κατηγορία, τουλάχιστον κάτω είναι από τη Γ. Είναι συνέχεια σε εθνικές κατηγορίες. Ναι. Και πάντα πρωταγωνιστή στη Γ και αγωνίζεται και στη Β τα περισσότερα χρόνια. Τώρα διακαής πόθος μας είναι κάποια στιγμή να ξαναδούμε τη μεγάλη κατηγορία εδώ στην πόλη, αλλά είναι πολύ δύσκολο οικονομικό το εγχείρημα αυτό, γιατί πλέον δεν υπάρχουν όλες αυτές οι βοήθειες που προανέφερε ο Κούλης. Σε ό,τι αφορά στο έμψυχο δυναμικό, δηλαδή τη δεξαμενή, ας πούμε, που υπάρχει στην πόλη, πώς είναι αυτή τη στιγμή? Έχει φτάσει σε ένα καλό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή τώρα πρωταγωνιστούν στην ομάδα 3 Κομοτηναίοι, και όπως πάντα η ομάδα πλαισιώνεται και από φοιτητές, ανέκαθεν είχε τη βοήθεια περισσότερο του ΤΕΦΑ. Είναι δηλαδή στην ομάδα ο Περής, ο Κάλτσος και ο Ναλμπάντης. Έχουμε κάποιους καλούς εφήβους. Είναι και κάποια παιδιά που σπουδάζουν έξω, όπως ο Γκιουζελίδης που αγωνίζεται στη Γ' Εθνική και ο Καρκατσέλης που είναι και αυτός έξω. Ο Μανάκας που αγωνίζεται στη Β' Εθνική. Υπάρχουν κάποια παιδιά και αυτά τα παιδιά που παίζουν εδώ. Εμείς ήταν η συγκυρία εκείνη την εποχή που όλοι σπουδάζαμε εδώ στο ΤΕΦΑ. Μας βοήθησε πάρα πολύ το ότι ήμασταν όλοι συνομήλικοι και ήμασταν όλοι φοιτητές εδώ στην πόλη μας. Όλοι δηλαδή, Οικονομίδης, Βακυρτζής, ο Γεωργιάδης, εγώ, ο Κουκοβίνος, όλα τα παιδιά ήμασταν φοιτητές του ΤΕΦΑ. Ναι. Ο κόουτς Ταξιλδάρης πλην ανέφερε ένα όνομα και θα ήθελα να μείνουμε. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν συνεργάτης σας ο Αλέκος ο Καρυπίδης, έτσι? Ναι, ακριβώς. Και μετά ήταν και προπονητής στη γυναικεία ομάδα, η οποία παίξει το Λιάννα Ρονκέτη, καλά θυμάμαι. Ναι, και στην γυναικεία αλλά και στην ανδρική. Και δυστυχώς έφυγε νωρίς. Δυστυχώς. Ναι, ακριβώς. Ο Αλέκος ήταν πραγματικά αρκετά χρόνια βοηθός μου και ήταν πραγματικά άρρωστος με το μπάσκετ, ειδικά στο τεχνικο-τακτικό κομμάτι, και βοήθησε και στην συνέχεια μετά από μένα, γιατί εγώ σχετικά νωρίς άφησα το κομμάτι το προπονητικό, ασχολήθηκα με την τοπική αυτοδιοίκηση, διοικητικά με το ΤΕΦΑ. Έκανα δηλαδή όλες τις θητείες του Προέδρου, του Αντιπροέδρου στο τμήμα, πρόεδρος σε άλλους φορείς όπως τον Κυνηγητικό Σύλλογο κτλ. Με πολύ σοβαρό έργο, δηλαδή
είχα και άλλα ενδιαφέροντα και έτσι στάθηκε στο πόδι μου ο Λέκος, ο οποίος ήταν πραγματικά ένας πάρα πολύ καλός προπονητής. Αλλά ήμασταν άτυχοι που έφυγε νωρίς. Μάλιστα, εδώ πέρα υπάρχουν και άλλες αποκαλύψεις. Λέει, επειδή και οι δύο έχουμε ένα μήνυμα που λέει, επειδή και οι δύο έχουν το μικρόβιο, ο Κούλης παραμένει προπονητής ομάδα βετεράνου της Κομοτηνής και ο Νεοκλής παίχτης στο αντίστοιχο πρωτάθλημα. Τον έχεις πάλι παίχτη δηλαδή, coach? Ναι, όχι, δεν τον έχω παίχτη. Αντίπαλος, αλλά τον κέρδισε 20 πόντους, να μην ξεχνιόμαστε. Αντίπαλοι είμαστε, αντίπαλοι. Ναι. Πολλές αποκαλύψεις βλέπω εδώ. Αυτό είναι ένα καταπληκτικό πρωταθλημανικό με 14 ομάδες που έχουν γνωρίσει πλέον πάρα πολλές επαρχιακές πόλεις στην Ελλάδα, με 12 ομάδες από την Κομοτηνή και 2 από τις γειτονικές πόλεις Ξάνθη, Αλεξανδρούπολη. Και φέτος στην Κομοτηνή το Μάη θα γίνουν και η τελική του Πανελλήνιου, ας το πούμε, πρωταθλήματος Παλεμάχων. Ναι. Και ετοιμαζόμαστε από τώρα. Καντές Βαδίλης είναι το όνομα. Είναι μια καταπληκτική γιορτή. Καντές Βαδίλης είναι το όνομα, καλά το διάβασα. Ναι, ο Καντές Βασίλης είναι παίκτης μου. Ναι. Τι Βαδίλης λέει. Όχι, το είδα από μακριά. Εντάξει, μια οποία μεγαλώνει. Νεοκλή, δεν ξέρω αν σε φέρνω σε δύσκολη θέση, αλλά σε αυτά τα ξενίδια μας στο Caravel, και το έγραψα κιόλας στο Facebook, εγώ θυμόμουν πολύ τον πατέρα σου. Και τον θυμόμουν γιατί ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά τον έβλεπες ότι το έγραψα έτσι ακριβώς, ότι όταν μίλαγε για την ομάδα άστραφτε το μάτι του. Ήταν δραστήριος, ζωντανός, γεμάτος ενέργεια, όραμα. Ήταν, ρε παιδί μου, από τις κλασικές περιπτώσεις ανθρώπων που ζούσαν για την ομάδα και όχι από την ομάδα, έτσι. Ζούσαν για την ομάδα, είναι τρομερό. Ναι, ο πατέρας μου, αν και επιπλοποιός στο επάγγελμα, αν και δεν ήξερε καθόλου μπάσκετ, παρόλα αυτά αγάπησε πάρα πολύ την ομάδα, ήταν από τους πρώτους ιδρυτές, όπως είπαμε και στην αρχή. Και ψυχή για πολλά χρόνια. Ψυχή, όλα τα παιδιά πήγαιναν εκεί στο μαγαζί του, η διοίκηση, τα καλοκαίρια όλοι στο σπίτι για το σχεδιασμό, όλη της διοίκησης, έτσι, για το σχεδιασμό της επόμενης χρονιάς. Την αγαπούσε πάρα πολύ την ομάδα, παρατούσε τη δουλειά του για την ομάδα και μάλλον με τη μάνα μου γι' αυτό. Εντάξει. Και μιλάμε παρόν σε όλες τις προπονήσεις, έτσι. Δεν είχανε προπόνηση, Δεν υπήρχε περίπτωση να είχαν προπόνηση και βοηθούσε πάντα, καθόταν εκεί στον πίνακα να κρατήσει σκορ, να καθίσει ο παλιός κλασικός έφορος. Ο παλιός έφορος, ο κλασικός, ναι. Έτσι ακριβώς. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να αναφέρονται γιατί κρατήσανε τον μπάσκετ και τις ομάδες, έτσι. Να προσθέσω ότι εκείνη την εποχή είχαμε και ένα πολύ δυνατό πρόεδρο στη διοίκηση, το Στεπάν Ματεωσιάν, ο οποίος βοήθησε πάρα πολύ σε όλη την δεκαετία της Α2. Αγαπάει ακόμα το σύλλογο και ακόμα και τώρα δίνει το παρόν και σήμερα στους αγώνες μας. Άλλο μήνυμα. Ρώτα τον Κούλη, λέει, πως πάει το ψάρεμα. Νίκο, να σου πω, ο Κούλης είναι Matrix. Δηλαδή βρίσκεται παντού. Θες για ψάρεμα, θες για κυνήγι, θες για μπάσκετ, για βετεράνους, για κερκίδα στο γάζ, τώρα είναι παντού. Ωραίο είναι αυτό. Ναι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, μιλάω με συναδέλφους μου που βγαίνουν στη σύνταξη από το ΤΕΦΑΚ, οι οποίοι πέρα από τη σχολή και το γήπεδο που ήταν προπονητές ανεξάρτητα αθλήματος, άμα ήταν στη δική, μπασκετική ή βολεϊμπολίστας, αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο. Δεν είχαν άλλα ενδιαφέροντα και συνεχίζουν εκεί. Και εγώ είμαι ομότιμος καθηγητής, θα μπορούσα να έχω το γραφείο μου στη σχολή, να κάνω διαλέξεις, να συμμετέχω σε διδακτορικά κτλ. Είχα όμως μια τόσο καλή ομάδα που με διαδέχθηκε και όχι μόνο στο κομμάτι του μπάσκετ, αλλά κυρίως στο κομμάτι της προπονητικής, της θεωρίας δηλαδή της προπόνησης, που είναι καθηγητές είτε στο τμήμα το δικό μας, είτε ο Γιάννης Φατούρος που είναι βιοχημικός καθηγητής στα Τρίκαλα, που πραγματικά προχώρησαν τόσο πολύ που δεν θα μπορώ να τους παρακολουθήσω. Εγώ είχα όμως διάφορες ανησυχίες και τώρα είμαι βέβαια
μόνιμα 30 χιλιόμετρα από την Κομοτηνή στη Μαρόνια, όπου απολαμβάνω αυτά που είπαμε προηγούμενα και βρίσκομαι που και που στην Κομοτηνή, στο τμήμα ή στο γήπεδο, στα παιχνίδια, σε κανένα συνέδριο. Το που και που μας το εξήγησε ο Νεοκλής πάντως. Μάτριξ. Ακριβώς. Εντάξει. Γυρνώντας, Έτσι έχουν τα πράγματα. γυρνώντας πίσω το χρόνο, υπάρχει κάτι για το οποίο λέγατε μακάρι αυτό να το είχα κάνει διαφορετικά, ή δεν έχει νόημα τελικά? Κοίταξε, εγώ να πω τη δικιά μου τη γνώμη, περάσαμε τόσο όμορφα. Που δεν Εγώ αλλάζεις τίποτα. Ναι, πραγματικά νιώθω πλήρης. Και από τη μεριά των παικτών, από τη μεριά της... Ή να το θέσω κάτι που θα μπορούσατε να έχετε κάνει παραπάνω ίσως. Όμως παραπάνω, το παραπάνω... Γιατί θα μου επιτρέψετε να πω ότι διέκρινα ένα παράπονο ότι ρε γαμώ, το θέλαμε λίγο και θα μπορούσαμε Α1, ξέρω εγώ. Ναι, αλλά να μην ξεχνάμε ότι ήμασταν στην Κομοτηνή, Ναι. και ότι όταν ένας σύλλογος τότε, ας πούμε με τα τότε μεγέθη, μπορούσε να βάλει από την Αθήνα 120.000 έναν προϋπολογισμό για να ανεβεί, εμείς δεν μπορούσαμε πάνω από τις 60 να ανέβουμε με τίποτε. Ναι, Και κινηθήκατε μέχρι ότι... εκεί που μπορούσατε. Αυτό είναι τίμιο και είναι και σωστό. Τι λέμε τώρα. Οπότε θα πρέπει να λέμε ευχαριστώ, ότι ήταν πάρα πολύ όμορφα. Για μένα προσωπικά θα πρέπει να πω ότι επειδή συμμετείχα στο team Κιμουρτζόγλου, Δενδρινού, Τσίτσκαρη και τα λοιπά, έκανα από το 90 μέχρι το 93 στις εθνικές ομάδες, συμμετείχα στο αναπτυξιακό από το 85, από τα τότε καταπληκτικά τουρνουά Χριστουγέννων που τα συζητούσαμε, ναι, και μαζί και τα λοιπά. Τα τουρνουά Χριστουγέννων, βέβαια. Βέβαια, που ήταν η απαρχή της εθνικής παιδών. Είναι πράγματα τα οποία εγώ δηλαδή έζησα κοντά σε πάρα πολύ μεγάλους παίκτες, να περνάσω όλες τις διακοπές Χριστούγεννα, Πάσχα, καλοκαίρι, με τους οποίους έχω δεσμούς ακόμη και σήμερα. Πολύ με τον Φραγκίσκο τον Αλβέρτη δηλαδή, κυνηγάμε, ψαρεύουμε και τώρα. Ναι, έχετε την ίδια τρέλα, είναι δεδομένο αυτό. Ναι, ναι. Βέβαια, επικοινωνώ με πολλούς από τους τότε παλιούς καλούς παίκτες. Φτάσαμε να παίξουμε τελικό κυπέλλο Ευρώπης, πέμπτη στο παγκόσμιο μισή ομάδα. Είναι πράγματα τα οποία με γέμισαν πραγματικά και θα πρέπει να είμαι ευγνώμων και να μην είμαι άδικος. Νεοκλή, το μέλλον της ομάδας, εσύ τώρα που είσαι προπονητής και τη ζεις από κοντά και τεφά και όλα και το αναπτυξιακό που εποπτεύεις, ξέρω, και το ελέγχεις κατά κάποιο τρόπο, ποιο πιστεύεις ότι μπορεί να είναι το μέλλον της ομάδας? Κοίταξε, είναι σε πολύ καλό δρόμο πλέον εδώ και 2 χρόνια η ομάδα. Έχει σταθεί μια πολύ καλή δυνατή διοίκηση και νομίζω ότι από εκεί ξεκινάνε τα πάντα. Κάνουν μεγάλη προσπάθεια οι άνθρωποι της διοίκησης, έχουν τους ρόλους τους και είμαι πολύ αισιόδοξος για το μέλλον ότι ίσως σε κάποια χρόνια, όπως σας είπα, ξαναδούμε την ομάδα στην Α2. Αυτό είναι και ως σταθερή δύναμη και όπως ήταν τότε. Όλων μας. Ναι, όχι να ανεβούμε και να κατεβούμε. Αυτό πιστεύω ότι... Και αυτό θα γίνει με δικά σας παιδιά, με τη δική σας μαγιά, ας πούμε. Έτσι θέλουμε. Έτσι θέλουμε, γιατί έτσι είχε γίνει και παλιά. Δεν μπορείς με ξένους παίκτες. Δεν μας αρέσει. Θα φέρεις φυσικά και τους παίκτες που θα σε βοηθήσουν, αλλά δεν μπορείς να σταθείς οικονομικά μόνο με ξένους παίκτες. Το έκανε παλιότερα και στην Ξάνθη BF που ήμουνα, είχε φτάσει σε κάποιο σημείο που δεν είχε ξανθιώτες παίκτες. Ή είχε έναν ή δύο. Εάν δεν έχεις δικούς σου παίκτες, δεν αξίζει να δαπανίσεις χρήματα για να φέρεις μόνο ξένους και να ανεβείς. Είναι μια ξένη ομάδα, πώς θα το κάνουμε. Τα παιδιά λοιπόν που προανέφερα πριν, αν μπορέσουμε με την εμπειρία που θα αποκτήσουν και με τη δουλειά που θα κάνουμε και στελεχωθούν από κάποιους άλλους 2-3 εκεί που χρειάζονται, μπορούν να φτάσουν και παραπάνω. Μάλιστα. Οπότε θα σου απαντήσω, αυτή είναι και η απάντηση στην ερώτηση του τι θα μπορούσατε να κάνετε περισσότερο και αν μετανιώσατε για κάτι. Σαν παίκτης δεν έχω μετανιώσει, εγώ δεν είχα το ταλέντο των συμπαικτών μου του Γεωργιάδη και του Βακιτζή, ό,τι έκανα το έκανα με τη δουλειά, οπότε το ταβάνι μου το έφτασα. Τώρα σαν προπονητής αυτό που θέλουμε είναι να ξανανεβάσουμε την ομάδα κάποια στιγμή ξανά ψηλά.
Εγώ έχω μια πρόταση την οποία την πάλεψα αρκετά χρόνια, αλλά νομίζω ότι το ελληνικό κατεστημένο δεν είναι όριμο για κάτι τέτοιο. Γιατί δεν υπάρχει πανεπιστημιακός αθλητισμός. Δηλαδή παίκτες καλοί επίπεδου εθνικής ομάδας εφήβων θα τους ήταν πάρα πολύ καλή λύση να σπουδάσουν στην Κομοτηνή ή στις γειτονικές πόλεις, Ξάνθη, Αλεξανδρούπολη, να βοηθηθούν από τον σύλλογο για αυτήν την τετραετία, εξαετία πόσο θα διαρκέσουν οι σπουδές τους, οπότε να φύγουν από την πόλη με ένα καλό πτυχίο ή από την Θράκη με ένα καλό πτυχίο και ταυτόχρονα να βοηθήσουν τις ομάδες της Θράκης. Πράγμα το οποίο μέχρι στιγμής δεν έγινε. Αυτό που γίνεται είναι ότι έρχονται μέτριοι παίκτες με προσόντα και μαθαίνουν μπάσκετ στη διάρκεια των σπουδών τους και από εδώ φεύγουν καλοί παίκτες για να επανδρώσουν ομάδες στη συνέχεια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Ναι, γιατί ακόμη ο Έλληνας μπασκετμπολίστας, ο μικρός και ο γονιός, ευελπιστεί ότι θα παίξει λίγο τουλάχιστον στην Ευρωλίγκα, ναι, και θα βγάλει άπειρα χρήματα από το μπάσκετ. Ναι, γιατί μπορεί να πάει και στο NBA, έτσι δεν είναι? Μπράβο, να μην το ξεχνάμε. Ενώ αυτό το ποσοστό είναι 0,00... Ακριβώς. 2%. Οι αριθμοί νομίζω ότι είναι ενδεικτικοί σε αυτό, δηλαδή ότι πόσοι τελικά θα φτάσουν να παίξουν σε ψηλό επίπεδο. Ίσως φταίνει και οι managers οι οποίοι συμβουλεύουν λανθασμένα, γιατί και αυτοί ακόμα οι ίδιοι οι managers θα ήταν κερδισμένοι αν ο παίκτης από τα 17 μέχρι τα 23 μεγάλωνε μπασκετικά σε μια τέτοια ομάδα και στη συνέχεια να προχωρήσει. Πια, ναι, να προχωρήσει. Αλλά μέχρι στιγμής αυτό το πράγμα δεν βρήκε έδαφος. Ίσως θα πρέπει και η Ομοσπονδία να δείξει αυτόν τον δρόμο, όχι μόνο για την Κομοτηνή αλλά και για τα άλλα περιφερειακά πανεπιστήμια. Έτσι κι αλλιώς η Ομοσπονδία σε προτάσεις είναι ανοιχτή, είναι δεδομένο αυτό, οπότε νομίζω ότι μπορείτε να το καταθέσετε. Ναι, όχι, υπάρχει θέση, βέβαια, νομίζω ότι μπορείτε, ναι, βεβαίως. Ο ΤΕΦΑ την καλεί πάντα στα συνέδρια, όπως και το τελευταίο, τον προηγούμενο Μάη που ήμουν με τον πρόεδρο σε ένα στρογγυλό τραπέζι. Χθες νομίζω ο πρόεδρος στην Κομοτηνή δεν ήταν χθες? Στην Ξάνθη. Στην Ξάνθη ήταν χθες ο πρόεδρος. Ναι. Κότσα, σου κάνω μια ερώτηση δύσκολη τώρα, άμα θες απαντάς, έτσι. Γιατί θα κάνω και μια αντίστοιχη μετά στο Νεοκλή. Ποιος ήταν ο πιο εύκολος και ο πιο δύσκολος παίκτης που κοουτσάρισε στην Κομοτηνή? Ο πιο εύκολος ήταν ο Γκόλοντας. Ναι. Πάρα πολύ μεγάλος παίκτης. Όταν ήρθε στην Κομοτηνή την προηγούμενη χρονιά είχε βάλει 25 με 30 πόντους στον Παναθηναϊκό και στον Ολυμπιακό. Δεν χρειαζόταν να μαθαίνει plays και συστήματα, γιατί έπρεπε μόνο να τον κάνει screen και να παίρνει την μπάλα. Από εκεί και μετά ήταν... Τελείωνε τη φάση, ναι. Ο πιο δύσκολος ο Νεοκλής ο Λεμονίδης, δεν μπαίνει θέμα να πω. Γιατί ήταν καταφέραμε δύσκολος? Και μεγαλώσαμε μαζί και συνεχίζουμε να... Προπονητής έγινε, γιατί ήταν δύσκολος δηλαδή? Ήμουνα πολύ γκρινιάρης, Νικόλα. Αγκρίνιαζες, 2 φορές το είπα, άμα το πω και τρίτη μπορεί να καώ να πούμε. Νεοκλή, εσύ, εντάξει, νομίζω τώρα ότι το να σου πω ποιος ήταν ο πιο αγαπημένος συμπαίκτης ήταν λίγο άδικο. Ας το θέσω διαφορετικά. Με ποιον σου άρεσε έτσι να βρισκόσου πιο εύκολα μες στο γήπεδο? Κοίταξε, μέσα στο γήπεδο βρισκόμουν πάρα πολύ με τον Ζαχαρία τον Γεωργιάδη εγώ. Αυτό είναι εύκολη η απάντηση, γιατί εγώ έπαιζα άσους, αυτός 2, είχαμε πολύ μεγάλη συνεργασία. Καλή χημεία, Καλή χημεία και όντως με τα μάτια επικοινωνούσαμε. Δηλαδή με σήκωνε τα φρύδια, ήξερα τι θα κάνει, ναι. Μου έκανε νόημα αριστερά ή δεξιά. Μόνο που βλεπόμασταν ξέραμε τι θα κάνει ο ένας και που θέλει την μπάλα ο άλλος. Τώρα όντως ήμουνα δύσκολος παίκτης, συμφωνώ με τον Κούλη και εγώ, όπως και στην αρχή ήμουνα δύσκολος και σαν προπονητής.
Σιγά σιγά όμως με τον πάροδο του χρόνου νομίζω το έχω βελτιώσει πάρα πολύ αυτό και πολλές φορές σκέφτομαι, το έχω πει και στον Κούλη, ότι τι θα έκανε ο Κούλης τώρα, θα έκανε αυτό, άρα ας κάνουμε κι εμείς αυτό. Κάπως έτσι σκέφτομαι πλέον. Δεν έχω λόγια γιατί φτάσαμε προς το τέλος. Τη χάρηκα πάρα πολύ την εκπομπή, είναι από τις εκπομπές που χάρηκα περισσότερο και δεν το κρύβω. Είχα και αυτή την προσμονή γιατί αυτή την ομάδα ήθελα να την κάνω πραγματικά. Μπράβο σε σένα που μας έδωσε την ευκαιρία και... Καλά, τα μπράβο όλα είναι στην Ομοσπονδία με το ραδιόφωνο που δίνει μικρόφωνο σε όλες τις γωνιές της Ελλάδας. Από εκεί ξεκινάει το βασικό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το ραδιόφωνο. Έχω ξαναβγεί εγώ όντως και έχω πει και στα παιδιά, και οι μουσικές του είναι καλές και οι εκπομπές του είναι καλές. Ελπίζω να μας χάρηκαν και οι άλλοι που μας ακούσαν. Είναι σίγουρο, γιατί εγώ δεν έχω δει τόσο μεγάλη συμμετοχή και δεν το λέω. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε τη Λάρισα με τον coach Ζήμα, που επίσης είχε πολύ μεγάλη συμμετοχή, που επίσης δεν είχα δει τόσο πολύ. Σήμερα το ξεπεράσατε, δηλαδή σπάσατε τα κοντέρ. Καλή βάση είναι αυτή. Θα μας ξαναφωνάξεις. Πουλάτε, όπως φαίνεται. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ τον Κούλη Ταξιλιδάρη και τον Νεοκλή Λεμονίδη. Να θυμίσουμε ότι Θρύλος είναι ο Γάς και όχι ο Πειραιάς, έτσι. Να το θυμίσουμε αυτό. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και τους δύο. Να είστε καλά, χαιρετίσματα σε όλους. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, δεν έχω λόγια. Πραγματικά είναι μια κουβέντα που τη χάρηκα και τη χαρήκαμε, είμαι βέβαιος γι' αυτό. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Κούλη Ταξιλδάρη και τον Νεοκλή Λεμονίδη που άνοιξαν την ψυχή τους, τις αναμνήσεις αλλά και άλλα πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και τα ακούσαμε και τα μάθαμε. Είναι ιστορία το μπάσκετ. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τον δημοσιογράφο συνεργάτη του Web Radio της ΕΟΚ στην Κομοτηνή, τον Βασίλη Στοάκη, ο οποίος όταν απευθύνθηκα για να του πω ότι σκέφτηκα αυτή την εκπομπή, μέσα σε 1 λεπτό ο άνθρωπος κατέβασε ένα κινητό αρχείο, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και επίσης θα του δώσω και πολλά συγχαρητήρια πέρα από τον Κούλη Ταξιλδάρη και τον Νεοκλή Λεμονίδη και στο Βασίλη, γιατί πραγματικά βλέπεις ότι κρατάει σε μια πόλη το μπάσκετ ψηλά, τη δημοσιογραφία ψηλά. Μπράβο του. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε και όλους εσάς για την ακρόαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ μεγάλη συμμετοχή σας. Δεν έχω ξαναδεί, επαναλαμβάνω, τέτοια συμμετοχή σε τέτοια ρετρό εκπομπή που κάνουμε παρέα. Θα σας αφήσουμε γιατί σε λίγο θα ακούσετε το podcast του Παντελή Διαμαντόπουλου, το οποίο μάλιστα κατά διαβολική σύμπτωση αναφέρεται σε μια ομάδα την οποία πριν από λίγο μνημόνευσαν ο Νεοκλής και ο Κούλης, δηλαδή την Ιαρίστ. Από μας, καλό σας απόγευμα. Την επόμενη Πέμπτη, να ξέρετε, επιστρέφουμε στην Αθήνα, θα πάμε στα Πατήσια. Ο Δημήτρης Αυδάλας, Sporting πλέον στο ρετρό της άλλης Πέμπτης, θα τα πούμε, θα ενημερωθείτε. Καλό σας απόγευμα, στοιχείς να ακρόαση στο Web Radio της ΕΟΚ.
clouds, an earthquake, I know my mistake.